φάσεις από την άμυνα της ΕΦΕΣ, η οποία έχει πολλά λειτουργικά προβλήματα στο ομαδικό της κομμάτι. Απλώνεται σε όλο το γήπεδο, αλλά στη συνέχεια στο μισό γήπεδο πολλές φορές με το παραμικρό δημιουργούνται κενά, όπως αυτό που είδαμε. Εδώ βλέπετε πως πρεσάρουν σε όλο το γήπεδο, αλλά δεν υπάρχει καμία αλληλοκάλυψη πίσω. Γίνονται πιο επιθετικοί από όσο μπορούν να αντέξουν και θα γίνει το drive από την επίθεση. Η επίθεση, όταν έχει μπόλικη υπομονή στο παιχνίδι της, γυρίζει την μπάλα και απειλεί συνεχώς, βγάζει ελεύθερα σουτ όπως αυτό εδώ. Μπορεί να είναι ακόμα και τα 40 λεπτά ή τέλος πάντων το μεγαλύτερο μέρος των 40 λεπτών σε full court man-to-man press, αλλά μετά στη συνέχεια στο μισογείπεδο, όταν η επίθεση έχει υπομονή, σαν και αυτήν εδώ που βλέπουμε στη συγκεκριμένη φάση, πάντα θα βρει προς το τέλος της επίθεσης κάποιο διάδρομο για layup. Εδώ πάλι έγινε πιο επιθετική από όσο μπορούσε να αντέξει η άμυνα. Εδώ θα δούμε ξανά στη φάση αυτή πώς θα ροκανιστούν όλα τα δευτερόλεπτα μέχρι να βρεθεί το εύκολο καλάθι και το κενό στην άμυνα. Πάλι καμία αλληλοκάλυψη. Εδώ δείτε drive από το κέντρο, κανείς δεν βγαίνει στη βοήθεια ή έστω βγαίνουν πολύ αργά και έχουμε ένα θεαματικό κάρφωμα. Πάλι μετρήστε, εδώ μάλλον βλέπουμε την post άμυνα που και αυτή είναι ευάλωτη για την ΕΦΕΣ λόγω του ότι η υψηλή της, ιδιαίτερα στο 4, είναι κάπως soft και ίσως και σε αυτό οφείλονται και οι αλληλοκαλύψεις που δεν έρχονται, φοβούνται να βάλουν το σώμα τους στην μπάλα και στα drive. Εδώ ένα ακόμα πολύ υπομονετικό γύρισμα της επίθεσης που θα χτυπήσει την καρδιά της άμυνας της ΕΦΕΣ. Ακόμα μια περίπτωση τέτοια. Πολύ υπομονετικό γύρισμα. Στα τελευταία δευτερόλεπτα ένα θεαματικό κάρφωμα στο διάδρομο που ανοίχθηκε. Τέλος, εδώ και πάλι ελεύθερη προσπάθεια από την καρδιά της άμυνας.